Βρισκόμαστε στην πλατεία Μαβίλη, στην πιο πρωτότυπη έκθεση που έχει στηθεί στην περιοχή, με θέμα «Ό,τι βυθίζεται δεν εξαφανίζεται». Η έκθεση αυτή προέκυψε από την εμβληματική δράση του ΟΦΠΚ, του Οργανισμού Φυσικού Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής, που έχει τίτλο «Υποβρύχιος καθαρισμός λίμνης Παμβότιδας». Η δράση αυτή έχει διάρκεια περίπου 2 μήνες. Συνεργαζόμαστε με μια ομάδα επαγγελματιών διτών και γίνεται σε μια έκταση 105.000 τετραγωνικών μέτρων από τα Σφαγεία μέχρι και το Μάτσικα. Η δράση είχε ένα μεγάλο βαθμό δυσκολίας. Ο βαθμός δυσκολίας ήταν κυρίως το παγωμένο νερό, η θολότητα και η κακή ορατότητα του νερού λόγω του πλάχτων που υπήρχε. Ο όγκος των στερεών αντικειμένων που έχουν ανασυρθεί από τη λίμνη είναι πραγματικά εντυπωσιακός, αλλά εντυπωσιακή είναι και η ποικιλία των ευρημάτων από τον υποβρύχιο καθαρισμό. Αυτός είναι και ο λόγος που αποφασίσαμε να τα εκθέσουμε, καθώς όπως γνωρίζουμε μια εικόνα 1000 λέξεις. Τα πιο εντυπωσιακά από τα αντικείμενα που βγήκαν ήταν ένα αναπηρικό αμαξίδιο. Ήταν μια βάρκα που από ό,τι είδαμε πρέπει να είναι από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το πολεμικό υλικό που ανασύρθηκε ήταν χειροβοβίδες, οβίδες, όπλα, γερμανικά κράνη. Η λίμνη Παμβότιδα είναι ένα μοναδικό οικοσύστημα με πληθώρα μοναδικών τοπίων απαράμιλης φυσικής ομορφιάς και πλούσια βιοποικιλότητα. Αυτός είναι και ο λόγος που έχει ενταχθεί στο δίκτυο Natura των προστατευόμενων περιοχών και θεωρούμε ότι είναι μια πολύ σημαντική δράση για την αποκατάσταση της λίμνης. Το ότι μας έχουν επισκεφτεί πάρα πολλά σχολεία της περιοχής, όλων των ηλικιών, από νηπιαγωγεία μέχρι και ενήλικες και έχουν ενημερωθεί για τη δράση αυτή που κάνουμε, αλλά και για τα ευρήματά της. Τα σχόλια που εισπράξαμε είναι πάρα πολύ θετικά και ελπίζουμε ότι αυτή η δράση πραγματικά θα έχει ένα αποτύπωμα στην πόλη μας και θα συμβάλλει στην ευαισθητοποίηση των πολιτών.